Φίλοι μου, εσείς που γνωρίζατε τον Χάρη, αλλά και όσοι δεν ξέρετε τι άνθρωπος ήταν, ελπίζω να τον ανακαλύψετε μέσα από τις διηγήσεις μου. Θα μοιραστώ μαζί σας μία ιστορία από τα χρόνια της κατοχής, όταν ο Χάρης ήταν 5 ετών, τον Μάιο του 1941, μία σελίδα είναι, παραμονή της γιορτής του Κώστα μας, νωρίς το πρωί, ο παππούς είχε ντυθεί και η γιαγιά ετοιμαζόταν να σιάξει καλιτσούνια, χορτάρινα για να τρατάρει και με μαλάκα που αρέσαν στα κοπέλια. Άξαφνα, βόμβος παχής τους ταρακούνησε. Αεροπλάνα ζήγωναν και πετούσαν χαμηλά, πολύ χαμηλά. «Στείλει, Γερμανοί θα μας εσφάξουνε ούλους», έσυρε τη φωνή ένας χωριανός. Η μητέρα μου μπρουμούτησε κάτω από το κρεβάτι της και γαντζωνόταν από αυτό, καθώς η γιαγιά την έσαινε προς την αναμπουμπούλα και τσιμπαλωθιές. Της ευίγλισε τα ποδαράκια με μια κατσούνα για να ξετρυπώσει. Η προγιαγιά, με το σκαπέδι στο χέρι, βγήκε στο δρόμο και πέτυχε έναν σύντεκνο που τρέχε στη μάχη, βαστώντας μία καραμπίνα και ένα παλιοντούφεκο. «Να», της έκαμε και της έδωσε μια πιστόλα. «Άμα δεις αλεξιπτωτιστή, παίξε του στο ψαχνό». Βόμβες σκάγανε. Ο ουρανός γεμάτος αλεξίπτωτα. Οι πολυβολισμοί αδιάκοποι. Ο Χάρης ακολουθούσε. Με πόδια γυμνά, πληγωμένα από πέτρες και αγκάθια. Κακοτράχαλη ανηφοριά, κάπνα σαν ομίχλη και ουρανός πηχτός. Λαχανιασμένος, ματωμένος, προχωρούσε αποκαμωμένος, κρατώντας το χέρι του πατέρα δίχως να θωρεί πίσω. Ο λαιμός είχε στεγνώσει. Η δρασκελιά του μίκραινε, η καρδιά του δεν βαστούσε. Σαν έπαψαν για λίγο οι πολυβολισμοί, κοντοσταθήκανε και αντίκρισαν τον χαμό. Ο κάμπος όλος, από τις φυλακές Τσαγιάς μέχρι τη γέφυρα του Κερίτη, χώμα μόνο και κρατήρες, πρασινάδα πουθενά, λες κι είχαν ξεπατωθεί τα μπέλια και οι ελιές. Προχώρησαν κι άλλο, προς τους πρόποδες των Λευκών Ωραίων. Νύχτωνε και ο παππούς βρήκε έναν βράχο για να αγγιάξουνε. Ο Χάρης έψαχνε στο βλέμμα του να κουρνιάσει, καθώς εκείνος του βανε λάσπη στις πληγές και του βγανε τις τσίτες από τις πατούσες. Μια γενναιότητα αθόρυβη. Το φόβο τον εκράταε. Πανικό δεν ήξερε, τις ανήμπορες σκέψεις έδιωχνε, μα η θλίψη του θεόρατη. Ήταν πλάνη ή αλήθεια ότι θα αντάμωναν μάνα, αδερφή και γιαγιά στη χωστή? Θα τα κατάφεραν μέχρι εκιά, βαδίζοντας ξυπόλυτοι σε χαράδρες και γκρεμούς με ένα αμύγδαλο και 2 χαρούπια. Νερό από το ριάκι σαν τα φουριάρικα επίνανε, μα δεν ήτανε μαθημένα. Κρύα και σκληρή η νύχτα στο βουνό. Προσκέφαλο μια πέτρα και μια αγκαλιά που χωρούσε 3 τρεμούλες. Η πρώτη ηλιαχτίδα, ανάσα και ελπίδα, τα σβεστομένα σπιτάκια της χωστής ξεπρόβαλαν μέσα από τα απόκρημνα βράχια.